Νερό, το πιο σημαντικό στοιχείο στον πλανήτη μας. Το νερό είναι δύναμη, το νερό είναι ηρεμία, το νερό είναι ζωή. Η κατάσταση αυτή είναι ασφαλώς γνωστή σε σας. Το κουβάλιμα βαριών κυβωτίων νερού. Γιατί να μην απαλλάξετε τον εαυτό σας από όλη αυτή την κούραση και επιπρόσθετα να εξοικονομήσετε χρήματα? Ανάλογα με τους αγωγούς νερού, μπορεί να ισχύει ότι το πόσιμο νερό μας περιέχει ρήπους. Αφήστε μας να σας πείσουμε και να δείτε μόνοι σας. Δεξιά, ένα ποτήρι τσάι με αφιλτράριστο νερό. Αριστερά, ένα ποτήρι με φιλτραρισμένο νερό. Βλέπετε τη διαφορά? Στο δεξί ποτήρι βλέπετε επικαθίσεις στην επιφάνεια. Στο αριστερό, καθαρό τσάι. Apas Vital, εκτετάμενη τεχνογνωσία και η πιο σύγχρονη προηγμένη τεχνολογία καθιστά το νερό σε νέα εμπειρία πόσης. Επιλέξτε ανάμεσα σε ζεστό, κρύο ή νερό σε θερμοκρασία δωματίου και όλα αυτά με το πάτημα ενός κουμπιού. Το σχέδιο συναντά την τεχνολογία. Η επιτραπέζια συσκευή της Apas Vital είναι το αποκορύφωμα σε κάθε κουζίνα. Συνδυάζει όλες τις λειτουργίες σε μία συσκευή. Με το Apas Vital, η πόση νερού γίνεται νέα εμπειρία. Με μία σύνθετη διαδικασία απομακρύνονται οι ανεπιθύμητες βλαβερές ουσίες από το πόσιμο νερό σε μεγάλο βαθμό. Μπορεί κανείς να δει, να μυρίσει και να γευθεί τη διαφορά. Χαρίστε στον εαυτό σας και την οικογένειά σας αυθεντική απόλαυση του νερού. Παρά την πιο σύγχρονη τεχνολογία, οι συσκευές της Apas Vital είναι πολύ εύκολες στο χειρισμό. Με το πάτημα ενός κουμπιού μπορείτε να αποκτήσετε φρέσκο καθαρό νερό. Απαλλάξτε τον εαυτό σας στο μέλλον από τη μεταφορά κυβωτίων, αλλά και εξοικονομήστε πολλά χρήματα. Με το Apas Vital έχετε την πηγή σας φρέσκου νερού απευθείας στο σπίτι σας. Η υποεντυχιζόμενη συσκευή της Apas Vital προσφέρει την τέλεια εναλλακτική λύση για όσους θέλουν τη συσκευή αθέατη ή να την τοποθετήσουν σε μικρότερες κουζίνες. Από την επιτραπέζια συσκευή της Apas Vital πραγματοποιείται με ένα ειδικά για αυτήν τη συσκευή διαμορφωμένο στήριγμα, ένα ευέλικτα εφαρμοζόμενο βάθρο σε όμορφο σχέδιο, τα πλεονεκτήματα με μία ματιά, ζεστό νερό ανά πάσα στιγμή. Ένας ασφαλής τρόπος ζωής επίσης για τα παιδιά μας. Η εμπιστοσύνη είναι καλή, αλλά ο έλεγχος είναι καλύτερος. Κρυστάλλινο νερό χωρίς επικαθίσεις και απλά καλή γεύση. Οι συσκευές της Apas Vital διατίθενται σε 3 παραλλαγές, ως επιτραπέζια, ως υποεντυχιζόμενη συσκευή και ως ευέλικτη αυτοστήρικτη συσκευή. Φυσικά όλες οι συσκευές της Apas Vital φέρουν τη σφραγίδα TÜV CE. Apas Vital, απλά μια καλή αίσθηση.